You'll see the line that's drawn between good and bad. See the blind man shooting at the world, bullets flying, taking toll. If you feel bad, oh Lord, I bet you have, and you've not been hit by a flying lead. You'd better close your eyes, bow your head, wait for the ricochet. Τον έχουν ξεχωρίσει. Τον έχουν χαρακτηρίσει έναν από τους πιο πιστούς. Τον έχουν γνωρίσει σε όλα τα γήπεδα που βρέθηκε. Του έχουν κάνει οδή. Τον έχουν χειροκροτήσει. Τον έχουν χτυπήσει. Αυτός από την πλευρά του, από την πρώτη στιγμή έδειξε τι σημαίνει πίστη, στήριξη και αδιάλειπτη παρουσία στα γήπεδα. Έδειξε τη δυναμική του και την ποιότητά του. Άντεξε αδικίες, πίκρες και στεναχώριες. Βρέθηκε στα ουράνια, έκλαψε, χειροκρότησε και αποδοκίμασε. Κινητοποιήθηκε, βοήθησε, ακολούθησε παντού. Είναι ο υπέροχος λαός του ΠΑΣ και προς τιμήν του το απόψινό αφιέρωμα. Το 1966 με τις διαδοχικές συγχωνεύσεις οι φίλαθλοι των τριών γιαννιώτικων ομάδων καλούνταν να ενωθούν, να παραμερίσουν τις παλιές αντιπαλότητες και να υποστηρίξουν τον ΠΑΣ Γιάννενα, τη νέα ομάδα της πόλης που θα αγωνιζόταν στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής. Οι μεγάλες επιτυχίες του ΠΑΣ Αβέροφ δημιούργησαν ανάλογες προσδοκίες στο γεννιώτικο κοινό, όμως όλοι ήξεραν ότι θα έπρεπε να έρθει το πλήρωμα του χρόνου. Τις πρώτες χρονιές από την ίδρυσή του, ο ΠΑΣ αγωνιζόμενος στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής δεν κάνει το μεγάλο άλμα, ούτε όμως φτάνει στο σημείο να κινδυνεύσει με υποβιβασμό. Κάνει καλές πορείες και μάλιστα στους ζωσιμάδες, τα πρώτα 3 χρόνια δηλαδή μέχρι το 1969, έχει δεχτεί μόνο μία ήττα σε σύνολο 49 αγώνων και εκείνη την ήττα την είχε κάνει την πρώτη χρονιά από τον Ιωνικό με 0-1. Έτσι το γεννιώτικο κοινό που κατακλείζει τους ζωσιμάδες βλέπει την έδρα του ΠΑΣ απόρθητη και σε κάθε παιχνίδι στα Γιάννενα οι αντίπαλοι ξέρουν την μεγάλη δυσκολία που είχαν να αντιμετωπίσουν. Ακόμα και οι εκάστοτε πρωταθλητές δεν περνάνε από τους ζωσιμάδες, όπως ήταν ο Πανελευσηνιακός το 1967, η Χαλκίδα το 1968, η Παναχαϊκή το 1969 και ο Απόλλων Αθηνών το 1970. Στο παιχνίδι με την Παναχαϊκή
του Δαβουρλή και του Μιχαλόπουλου το 1969, στους Ζωσιμάδες βρέθηκαν πάνω από 8.000 θεατές. Έτσι την χρονιά 1971 με 72, ο ΠΑΣ δεν ξεκίνησε καλά και μπήκε σε κίνδυνο και οι μεταγραφές των τριών πρώτων Αργεντίνων έφεραν και την πρώτη δυνατή συσπήρωση του κόσμου, ο οποίος, βλέποντας την άμεση αγωνιστική άνοδο της ομάδας, αρχίζει και γεμίζει τις εξέδρες ακόμα και στις προπονήσεις, αποθεώνοντας τα νέα αποκτήματα. Στο παιχνίδι με την πρωταθλήτρια Καλαμάτα στους Ζωσιμάδες γίνεται το αδιαχώρητο, ενώ με τον δευτεραθλητή Ίκαρο στο γήπεδο παρευρίσκονται 7.000 θεατές. Η χρονιά 1972 με 73, με τον ερχομό όλων των Αργεντίνων, είναι η απαρχή των πρώτων οργανωμένων μετακινήσεων των φιλάθλων. Στα Γιάννενα ιδρύεται ο Σύλλογος Φίλων του ΠΑΣ Γιάννενα, καθώς επίσης και στην Αθήνα. Ο κόσμος του ΠΑΣ κατακλείζεται από ακατανίκητο πάθος για την ομάδα, δίνοντας παντού συγκλονιστικό παρόν. Στην ΕΜΕΑ οργανώνεται η πρώτη μεγάλη εκδρομή εκτός έδρας, καθώς χιλιάδες φιλάθλοι ετοιμάζονται να ακολουθήσουν τον ΠΑΣ Γιάννενα. Η νίκη με 0-2 σκορπά άκρατο ενθουσιασμό. Στην επιστροφή των φιλάθλων από την ΕΜΕΑ και κοντά στον ισθμό της Κορίνθου, ο φίλαθλος της ομάδας Πασχάλης Τάτσης αφήνει την τελευταία του πνοή μέσα στο πούλμαν. Η διοίκηση του ΠΑΣ και ο σύνδεσμος φιλάθλων συμπαραστάθηκαν στην οικογένεια. Η κοσμοσυρωή είναι τεράστια εντός και εκτός έδρας. Χαρακτηριστικό ήταν το γεγονός ότι ο ΠΑΣ για το επερχόμενο παιχνίδι στην Κεσαριανή αιτήθηκε από τον Εθνικό Αστέρα το παιχνίδι να γίνει στη Νέα Σμύρνη, γιατί εκείνο το Near East φάνταζε πολύ μικρό, μπρος στην μεγάλη ζήτηση των εισιτηρίων από το πασολέδικο λαό. Έτοιμο που, όπως ήταν αναμενόμενο, απορρίφθηκε. Σε εκείνο το παιχνίδι αναρτήθηκε και ένα πανό, όπου για πρώτη φορά αναφερόταν το όνομα Άγιαξ της Υπήρου. Ήταν η ημέρα που δόθηκε στον ΠΑΣ από τον κόσμο του το δεύτερο του όνομα, άκρος επιτυχημένο, και που στη συνέχεια θα παρέμενε για πάντα ως σήμα κατά τεθέν του ΠΑΣ και που θα δοξαζόταν. Η φανέλα του μεγάλου Άγιαξ της Ολλανδίας με την μεγάλη ρίγα στο κέντρο, σε συνδυασμό με το εκπληκτικό ποδόσφαιρο της ομάδας μας, γέννησαν το προσωνύμιο εκείνο που άρρηκτα δεμένο με τον ΠΑΣ τον ακολουθεί επάξια μέχρι και σήμερα. Στον θρίαβο επί της Άρτας με 5-0 στους Ζωσιμάδες, 13.000 φίλαθλοι γεμίζουν τους Ζωσιμάδες, ενώ άλλοι 2.000 μένουν εκτός γηπέδου σε ταράτσες πολυκατοικιών. Εκείνη την ημέρα, ο φίλαθλος του ΠΑΣ Γιωβάνης Βασίλειος, που διέμενε μόνιμα στη Νέα Υόρκη, αφήχθη στα Γιάννενα, μόνο και μόνο για να παρακολουθήσει τον αγώνα εκείνο, και την επόμενη μέρα πήρε τον δρόμο της επιστροφής για την Αμερική. Τα λόγια είναι περιττά. Στο παιχνίδι ΠΑΣ Ρουφ κόβονται 12.000 και πλέον εισιτήρια, ενώ και εκτός έδρας ο κόσμος του ΠΑΣ δείχνει τη δυναμική του, αφού στην αναμέτρηση Ιωνικός ΠΑΣ 1-1 εξαντλήθηκαν 9.500 εισιτήρια, το τέταρτο γήπεδο της Ελλάδας εκείνη την ημέρα, με τον περισσότερο κόσμο. Το πρωτάθλημα και η άνοδος εκείνη τη χρονιά κατέληξε στον Απόλλων Αθηνών, αφού ο ΠΑΣ ιτήθηκε στο κρίσιμο παιχνίδι της Ριζούπολης. Η στήριξη του κόσμου ήταν ασταμάτητη και η φλόγα στις πασολέδικες καρδιές άσβεστη. Η νέα χρονιά 1973 με 74 είναι ακόμα πιο καλή και ο ΠΑΣ δια περιπάτου με φοβερό ποδόσφαιρο στέφθηκε πρωταθλητής. Ο πιστός φίλαθλος κόσμος ήταν δίπλα στον ΠΑΣ σε κάθε γήπεδο. Ακόμα και στις προπονήσεις του χειμώνα, μέσα στα κρύα και στις βροχές, με τον υδράργυρο στο μείον, οι παίχτες του ΠΑΣ βλέπουν τις εξέδρες γεμάτες.
Απίστευτο εκείνο που συνέβη στο γήπεδο της Λεωφόρου με αντίπαλο τον Ελυσιακό, όπου κόπηκαν 21.343 εισιτήρια και χιλιάδες ακόμα φίλαθλοι δεν κατάφεραν να μπουν στο γήπεδο. Είναι το ρεκόρ εισιτηρίων σε εκτός έδρας παιχνίδι για την Β' Εθνική, ενώ στη δεύτερη θέση με 19.000 εισιτήρια βρίσκεται το παιχνίδι Απόλλων Αθηνών ΠΑΣ την προηγούμενη χρονιά. Το γεγονός ότι το όνομα του ΠΑΣ Γιάννενα βρίσκεται στις δύο πρώτες θέσεις στο ρεκόρ καθόλου τυχαίο δεν είναι. Οι Ζωσιμάδες είναι αίτητοι μιας και ο κόσμος είναι ο 12ος παίχτης, κερδίζοντας και τις εχθρικές διαιτησίες. Ο ΠΑΣ πια το 1974 ανέβηκε στην Α' Εθνική και οι Ζωσιμάδες γνωρίζουν αποθεωτικές στιγμές. Η πρώτη ήττα του ΠΑΣ στο γήπεδό του έρχεται μετά από 2,5 περίπου χρόνια και γίνεται στο παιχνίδι ΠΑΣ Ολυμπιακός 0-2, όπου κόβονται 12.000 εισιτήρια, ενώ σε πολλά άλλα παιχνίδια ξεπερνιέται το όριο των 6.000, ενώ με Παναθηναϊκό και ΠΑΟΚ ξεπερνούν τα 7.000 εισιτήρια. Το 1975 με 76, με το ακατάρριπτο ρεκόρ των Ζωσιμάδων 14 νίκες, μία ήττα, ο κόσμος του ΠΑΣ εντυπωσιάζει την Ελλάδα. Στο παιχνίδι Εθνικός ΠΑΣ 0-0 στο Καραϊσκάκι κόβονται 11.000 εισιτήρια, ενώ στον θρίαμβο του ΠΑΣ με 3-0 επί του Ολυμπιακού ξεπερνούν τα 9.000 εισιτήρια. Φυσικά σε όλα τα παιχνίδια το σίγουρο είναι ότι ο αριθμός των παρευρισκομένων θεατών είναι πολύ μεγαλύτερος. Το Νοέμβριο του 1975, στην εκδρομή των φιλάθλων στην Αθήνα με τον αγώνα με τον Παναθηναϊκό, άφησε την τελευταία της πνοή μέσα στο λεωφορείο στο δρόμο για Αθήνα η Φοφό Κωνσταντοπούλου, ένθερμη φίλαθλος του ΠΑΣ Γιάννενα και μητέρα του μετέπειτα πρόεδρου του ΠΑΣ, Γιώργου Κωνσταντόπουλου. Το 1976 με 77 γίνεται το ρεκόρ στους Ζωσιμάδες που παραμένει ακατάρριπτο έως σήμερα. Στο παιχνίδι ΠΑΣ Ολυμπιακός 0-1 κόβονται 14.513 εισιτήρια, με τους Ζωσιμάδες να ζουν εποχές δόξας. Ακόμα και στα γήπεδα της Σάρτας και Πρέβεζας, που ο ΠΑΣ παίζει λόγω τιμωρίας, ξεπερνούν τις 4.000. Ο ΠΑΣ Γιάννενα σταθερά πάντα παρέμεινε στις κορυφαίες ομάδες με μέσο όρο εισιτηρίων και το 1978 με 79 στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ θα κοπούν περίπου 11.000 μαγικά χαρτάκια σε έκαστο παιχνίδι. Το 1979 με 80, ξανά με αντίπαλο τον Ολυμπιακό, νέο ρεκόρ θα γίνει με τον αριθμό να αγγίζει τα 13.000 εισιτήρια, ενώ στην πρεμιέρα του 1980 και στη μεγάλη νίκη επί του Παναθηναϊκού με 2-1 κόβονται ξανά κοντά στις 13.000 εισιτήρια. Αριθμός που για πρώτη φορά ξεπερνά αναμέτρηση με αντίπαλο τον Ολυμπιακό, όπου κόπηκαν 12.500 εισιτήρια. Η δεκαετία 1980 με 1990 αναμφίβολα έχει ως σημείο αναφορά στη μεγαλειώδη μετακίνηση του λαού του ΠΑΣ Γιάννενα στον μπαράζ του Αλκαζάρ. Απίστευτη η κινητοποίηση του λαού του ΠΑΣ, ο οποίος κατέφθασε στη Λάρισα με καταγεγραμμένα 157 πούλμαν από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Παρουσία 20.000 φιλάθλων. Εκείνο το απόγευμα, ο ΠΑΣ ιτήθηκε στην παράταση και σφράγισε το τέλος μιας χρυσής δεκαετίας. Ο κόσμος σε εκείνο το σημείο της ιστορίας πικράθηκε πολύ, καθώς δεν περίμενε τον ΠΑΣ να ιτηθεί με κάτω τα χέρια. Υπήρξαν φίλαθλοι που έκοψαν το γήπεδο στην κυριολεξία, που δεν ξαναβρέθηκαν στους Ζωσιμάδες να στηρίξουν το ΠΑΣ. Υπήρξαν άλλοι που για πολλά χρόνια μετά, κατά δήλωσή τους, βρέθηκαν να υποστηρίζουν άλλη ομάδα. Εκείνος ο υποβιβασμός μοίρασε πόνο, πιο πολύ με τον τρόπο που ήρθε. Ο σύνδεσμος φιλάθλων έφτασε στο σημείο να κλείσει τα γραφεία του. Η αψίδα με στεφάνια στον Δρίσκο, κοντά στη Μάζια,
για την υποδοχή του ΠΑΣ στην επιστροφή σαν νικητής τελικά δεν έγινε ποτέ. Και την επιστροφή εκείνη δεν θέλει να τη θυμάται κανείς. Στον μπαράζ εκείνο, φίλαθρος του Πανεωνίου άφησε την τελευταία του πνοή και αφού λιποθύμησε μετά το πρώτο γκολ του Πανεωνίου. Παρ' όλα αυτά, ο κόσμος ποτέ δεν έπαψε να στηρίζει τον ΠΑΣ και στα μέσα της δεκαετίας του 80 ιδρύεται ο Σύνδεσμος Φιλάθρων η Ταύρη. Η Ταύρη είναι ταυτισμένη με το πέταλο της θύρας 7 του γηπέδου, αφού για πολλά χρόνια από εκείνο το μετερίζει, μέσα σε κρύα και βροχές στήριξαν τον ΠΑΣ. Μάλιστα, όταν οι οργανωμένοι άλλαξαν θέση και η θύρα 7 χρησιμοποιούνταν για τους φιλοξενούμενους, σε ένα μάτς του 2005 ΑΕ Γιάννενα ΠΑΣ Γιάννενα κάθισαν πάλι στη θύρα 7 σαν φιλοξενούμενοι, αναβιώνοντας έτσι παλιές εποχές. Στην επάνωδο στην Α' Εθνική το 1985 με 86, οι ζωσιμάδες γράφουν νέα ρεκόρ αφού στο μάτς με Ολυμπιακό και ΑΕΚ παρευρίσκονται πάνω από 13.000 φίλαθλοι, ενώ με Ηρακλή τα εισιτήρια ξεπερνούν τις 11.000. Κοντά στην ομάδα ο κόσμος θα βρεθεί και την επόμενη κακή χρονιά που θα οδηγήσει ξανά στον υποβιβασμό. Εδώ βρίσκουμε ένα νέο ρεκόρ στο παιχνίδι ΠΑΣ Ηρακλής που διεξήχθη λόγω τιμωρίας στο στάδιο Καραϊσκάκη, όπου κόπηκαν πάνω από 10.000 εισιτήρια. Οι προσδοκίες του κόσμου για άνοδο κάθε καλοκαίρι ήταν πάντα ζωντανές, μέχρι που ο ΠΑΣ το 1990 ξαναβρίσκεται στην μεγάλη κατηγορία. Ακόμα μια μεγάλη συσπήρωση του κόσμου παρατηρείται στη νέα προσπάθεια του ΠΑΣ να παραμείνει στην Α' Εθνική. Στο παιχνίδι ΠΑΣ Άρης 0-0 και μετά από κακή διαιτησία του διαιτητή Κεφαλά, οι φίλαθλοι διαμαρτύρονται έντονα. Πολιόρκησαν μετά το παιχνίδι τα αποδυτήρια, όμως στο παιχνίδι με τη Λάρισα στα Γιάννενα, οι 9.000 φίλαθλοι των ζωσιμάδων φεύγουν ακόμα μία φορά πικραμένοι για τον υποβιβασμό της ομάδας μετά από την ήττα με 0-3. Ιστορικά πανό έχουν να θυμίζουν εκείνες τις εποχές που μόλις τα βλέπει κανείς ανατρέχει στην ανάλογη περίοδο. Σε αυτό το σημείο αρχίζουν οι δύσκολες εποχές των πέτρινων χρόνων με τους ζωσιμάδες να αδειάζουν και να φιλοξενούν στις εξέδρες μικρό αριθμό φιλάθλων και οπαδών. Τα διοικητικά προβλήματα ταλανίζουν τον ΠΑΣ και το 1992 οι Ταύροι κάνουν την πρώτη οργανωμένη κίνηση για αλλαγή του ιδιοκτησιακού καθεστώτος. Ειδικά μετά την παραίτηση του προπονητή Άνθιμου Καψί γίνεται μεγάλη συγκέντρωση διαμαρτυρίας. Σε αρκετά παιχνίδια κάνουν αποχή, βρισκόμενοι εκτός γηπέδου πιέζοντας καταστάσεις. Μεγάλη και η στήριξή τους στην υπόθεση αφαίρεσης βαθμών από το παιχνίδι στην Καβάλα με το δελτίο του Μπονόβα. Ο κόσμος συσπυρώνεται ξανά στην εποχή Μουφ Μιλόγεβιτς από το εκπληκτικό ποδόσφαιρο που αποδίδει η ομάδα και η ομάδα εκείνη δημιουργεί νέες γενιές φιλάθλων. Όμως τα διοικητικά προβλήματα είναι ανυπρίβλητα. Ο υποβιβασμός στην Γ' Εθνική το 1997 συσπυρώνει ξανά τον κόσμο, φιλάθλους και οπαδούς, οι οποίοι δεν διαισθάζουν να ασκήσουν κριτική σε προπονητές και διοίκηση για τα κακό κείμενα που συμβαίνουν στην ομάδα. Την δεκαετία αυτή εμφανίζεται άτυπα ο Σύνδεσμος Φιλάθλων Μπλουβαγέρος. Εν τούτης, ο λαός του ΠΑΣ δίνει φοβερή όθηση στην ομάδα και παρότι το 1998 με 99 στο ΠΑΣ Καλαμάτα 0-3 οι 12.000 και πλέον φίλαθλοι που παρευρέθησαν εκείνο το απόγευμα στους ζωσιμάδες έφυγαν για ακόμα μία φορά πικραμένοι και δεν σταματούν ποτέ να δίνουν τα πάντα για τον ΠΑΣ Γιάννενα. Εκείνο το μάτς ήταν παιχνίδι ανόδου και χάθηκε με μια βαριά ήττα. Το 1999 με 2000 σημαδεύεται από ακόμα μια μεγαλειώδη εκστρατεία του κόσμου στη Νέα Φιλαδέλφια στα μπαράζ με Σέρες και Εγάλεο. Ο ΠΑΣ καταφέρνει την άνοδο με το αξέχαστο γκολ του Κορμαρί, έχοντας στο πλευρό του περίπου 7.000 φιλάθλους. Τη νέα χρονιά στην Α' Εθνική ιδρύεται επίσημα ο Σύνδεσμος Φιλάθλων ΠΑΣ Γιάννενα Μπλουβαγέρος. Και κάτι νέο αρχίζει να γεννιέται οπαδικά στην πόλη των Ιωαννίνων. Παράλληλα παραρτήματα υπάρχουν και σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Η στήριξη του κόσμου από αυτά τα νέα δεδομένα είναι απίστευτη
Γίνονται φοβερές εκδρομές με τον παλμό στην εξέδρα να δονεί την ατμόσφαιρα. Χιλιάδες πασολέδες, οργανωμένοι κι εμείς, ταξιδεύουν στην Ξάνθη, στην Θεσσαλονίκη και γεμίζουν τα γήπεδα της Αθήνας, αναγκάζοντας τα ΜΜΕ να ασχοληθούν με την αγάπη των πασολέδων που έχουν για τον Πας Γιάννενα. Φτάνουν στην Καλαμάτα, στην Κρήτη, στον Πύργο, ενώ στην Πάτρα η φωτογραφία του πέταλου του γήπεδου της Παναχαϊκής δείχνει ότι μόνο μεγάλες ομάδες μπορούν να το γεμίσουν. Οι εκδρομές φοβερές και η μάζοξη των πασολέδων στα γήπεδα δημιουργεί νέα δεδομένα. Στο ΑΕΚ Πας 4-2 γίνεται η πρώτη αυθόρμητη συγκέντρωση των πασολέδων και μάλιστα μέσα στο πέταλο που βρίσκονται οι φιλάθλοι της ΑΕΚ. Οι διασκορπισμένοι πασολέδες, μόλις ο Κορομαρής σοφάρισε σε 2-2, συγκεντρώθηκαν στην γωνιά του πέταλου της Νέας Φιλαδέλφειας, αρχίζοντας να τραγουδούν για τον Πας Γιάννενα. Αναμφίβολα παράτολμο αυτό που έγινε μέσα σε εξέδρα αντιπάλων. Στην αλφαεθνική ομάδα θρηλυκή, μας, και σίγουρα θα πας. Στην αλφαεθνική ομάδα θρηλυκή. Πολύ όμορφη κερκίδα και στον Βύρωνα, στη νίκη του Πας με 0-1. Ωστόσο, ο υποβιβασμός στα μπαράζ της Ρόδου και ο κατατρεγμός του Πας πεισμώνει τον κόσμο ακόμα πιο πολύ. Ο Θοδωρής Βαντόλας γυρίζει σοβαρά τραυματισμένος από τη Ρόδο, πηγαίνοντας μαζί με χιλιάδες άλλους να στηρίξουν τον Πας Γιάννενα. Ταυτόχρονα εμφανίζεται στα γήπεδα ένας νέος σύνδεσμος, η Τόρος Λόκος Αθηνών, με τρομερές εξέδρες κυρίως στην Αθήνα, όπου εδρεύει, με φοβερό παλμό και εκδρομές αξέχαστες σε πολλά γήπεδα. Στην Β' Εθνική γεμίζουν γήπεδα όπως είναι αυτά της Ριζούπολης, του Πανηλιακού, του Πατραϊκού και του Αιγείου. Απίστευτη εξέδρα γίνεται στον Βύρωνα στο Αθηναϊκό Σπας 1-2 από τους οργανωμένους από Γιάννενα και Αθήνα, αλλά και τους απλούς φιλάθλους του Λεκανοπεδίου της Αθήνας. Ο κόσμος βρίσκεται πάντα δίπλα στον Πας Γιάννενα σε οποιοδήποτε γήπεδο και αν παίζει, και το κυνήγι του Πας συνεχίζεται. Ποτέ ξανά στη δεύτερη. Πάντα στην πρώτη, γιατί εδώ πέρα όπως βλέπετε εμείς μένουμε στην Αθήνα. 5.000 κόσμος. Η Αθήνα σήμερα λίγοι ήρθανε. Ευχαριστώ. Ο Πας Γιάννενα πέτυχε αυτό που ήθελε. Που έπρεπε. Και πάντα θα είναι στην Αλφα Εθνική. Τη νέα χρονιά στην Αλφα Εθνική ο Πας υποβιβάζεται στα χαρτιά, ενώ το φιάσκο της συνδρομητικής πλατφόρμας Alpha Digital φέρνει οικονομική καταστροφή. Όμως ο κόσμος είναι πάλι εδώ. Αρχικά κινητοποιείται στους δρόμους και μετά οργανωμένοι και απλοί φίλαθλοι κάθε ηλικίας ανταποκρίνονται στον έρανο που διοργανώθηκε από την εκπομπή Αθλητικό Ραντεβού και τον τηλεοπτικό σταθμό ΙΡΤ με τον Νίκο Τσόλη και Λάκη Στεργίου, ώστε ο Πας να πάρει πιστοποιητικό συμμετοχή στη Β' Εθνική. Μεγάλη η συμμετοχή των φιλάθλων σε εκείνο τον έρανο και το ποσό που ανήλθε ήταν στις 283.000 ευρώ. Η κατηγορία χάρη στον κόσμο σώζεται, όμως ο Πας οδηγείται στα μπαράζ με τον Ελυσσεακό. Ακόμα μια μεγάλη κινητοποίηση, αυτή τη φορά στον Πύργο, με χιλιάδες φιλάθλους να τον ακολουθούν και δείχνει την δυναμική αυτής της ομάδας. Τα 2 χρόνια στη Γ' Εθνική κλασικά φέρουν τον κόσμο ενωμένο, με τους ζωσιμάδες να γεμίζουν ασφικτικά σε παιχνίδια Γ' Εθνικής, έχοντας σε κάποια μάτς πάνω από 6.000 φιλάθλους. Ο Πας, λόγω του ότι στη Γ' Εθνική αγωνιζόταν στο Βόρειο Όμιλο, είχε να αγωνιστεί σε γήπεδο της Αθήνας 2 ολόκληρα χρόνια. Έτσι, το 2007, αυτό που γίνεται στην Κεσαριανή στην 4η αγωνιστική, στο Εθνικός Αστέρας Πας 1-1, κάνει τον Γιώργο Σαϊτιώτη βγαίνοντας στο γήπεδο να κοιτά με θαυμασμό τους 2.000 πασολέδες να τραγουδούν. Ενώ στο μάτς κυπέλλου με τον Ολυμπιακό υπάρχουν αντιδράσεις για την τιμή του εισιτηρίου στα 40 ευρώ. Το 2007 με 2008, ο ερχομός του Κιάσου φέρνει μεγάλη αναστάτωση στις τάξεις των οπαδών και των φιλάθλων και την τελευταία αγωνιστική γίνονται λαϊκά δικαστήρια, με αίτημα την απομάκρυνση του τότε Προέδρου Αλέξη Κούγια. Η τριετία στη Β' Εθνική γράφει πολλές σελίδες για τον υπέροχο κόσμο του Πας Γιάννενα και τον Απρίλιο του 2009
Με πρόεδρο τον Γιώργο Χριστοβασίλη βρίσκει τον κόσμο να περιμένει την ομάδα στην Εγνατία Οδό που επιστρέφει από την Καβάλα για να γιορτάσουν την άνοδο στην Α' Εθνική. Ο σύνδεσμος φιλάθλων Απίρωταν εμφανίζεται στους ζωσιμάδες, δείχνοντας το δικό του στίγμα στις εξέδρες με πολλά event, πανό, ταξίδια και αστήρευτο τραγούδι. Το 2009 στην Α' Εθνική εκπληκτική εξέδρα γίνεται στο Χαριλάου, στο Αλκαζάρ, στην Τούμπα, στη Νέα Σμύρνη, στο Περιστέρι, ενώ στο ΟΑΚΑ ο φίλαθλος κόσμος του ΠΑΣ δέχεται απρόκλητη δολοφονική επίθεση από τους οργανωμένους του Παναθηναϊκού. Όταν τα παιχνίδια είναι και κλεισμένων των θυρών, ο κόσμος από τις γύρω ταράτσες δίνει βροντερό παρόν. Στο τελευταίο μάτς με τον Παναθηναϊκό, ο ΠΑΣ αποθεώνεται από τον κόσμο παρότι έχει υποβιβαστεί. Ο ΠΑΣ σταθερά βρίσκεται στην κορυφή των 6 ομάδων σε μέσο όρο εισιτηρίων. Η δεκαετία του 2000 με 2020 κρύβει απογοητεύσεις για τον κόσμο αλλά και έντονες συγκινήσεις. Η απώλεια του πρωταθλήματος της Β' Εθνικής λόγω της βαριάς ήττας στον Όφη έχει σαν αποτέλεσμα την αντίδραση του κόσμου που γυρνάει την πλάτη στον ΠΑΣ και η φιέστα με αντίπαλο τον Άρη γίνεται σε άδειο γήπεδο. Η μεγάλη ευρωπαϊκή πορεία του ΠΑΣ το 2013 σκορπά άκρατο ενθουσιασμό. Όμως η μία αδειοδότηση γεμίζει τον κόσμο με πίκρα και οργή. Κάτι ανάλογο γίνεται και το 2015 και έτσι στο μάτς με τον Εργοτέλη ο κόσμος ξεσπά ζητώντας την φυγή του Χριστοβασίλη. Εν τω μεταξύ, μια νέα εμφάνιση ενός πυρήνα οπαδών γίνεται στους ζωσιμάδες και είναι η Ατζούρα Φαμίλια. Τη δεκαετία αυτή οργανωμένοι το σύνδεσμος φιλάθλων Απίρωταν και όλοι όσοι τυχόν βοήθησαν ανεβάζουν στους ζωσιμάδες πανό εκπληκτικής ομορφιάς που προήλθε με πολύ κόπο και μεράκι. Ταυτόχρονα περνούν και μηνύματα. Αυτό που ξεχώρισαν ήταν το πανό που αναγραφόταν και από τις μεγάλες μόνο ΠΑΣ. Και το πανό σήμερα θα ζήσετε του Ταύρου την οργή. Ιστορικό μπορεί να χαρακτηριστεί και το πανό για την πόλη και το σήμα στη φανέλα, καθώς επίσης και το Let's Make a History, ας γράψουμε ιστορία. Επίσης το πανό στην Alkmaar, One Step Beyond, ένα βήμα παραπέρα. Το 2016 οι κινήσεις της διοίκησης και η εκπληκτική πορεία του ΠΑΣ αναγκάζουν το φύλαθλο και οπαδικό κόσμο σε ένα πολύ όμορφο event να γιορτάσουν την έξοδο του ΠΑΣ στην Ευρώπη. Και αυτό γίνεται με άναμα εκατοντάδων πυρσών σε όλη την παραλίμνια περιοχή. Μια πανέμορφη νυχτερινή εικόνα σήμα κατά τεθέν για εκείνο το όμορφο ευρωπαϊκό καλοκαίρι. Έτσι στα παιχνίδια με Όντ στα Γιάννενα και Αλκμάρ στο Περιστέρι, ο κόσμος δίνει βροντερό παρόν, ενώ ξεχωριστές και αξέχαστες είναι οι πρώτες επίσημες ευρωπαϊκές εκδρομές των Πασολέδων σε Νορβηγία και Ολλανδία. Όσοι παρευρέθησαν σε εκείνα τα γήπεδα έκαναν τους απανταχού Πασολέδες στην Ελλάδα να δακρύζουν. Ο λαός του ΠΑΣ ήταν κοντά του και τα 2 τελευταία χρόνια βλέπει την αγαπημένη του ομάδα με την καθοδήγηση των Γιαννίκη και Μεταξά να αποδίδει υπέροχο ποδόσφαιρο και να γράφει νέα ρεκόρ στην Α' Εθνική. Την τελευταία δεκαετία όμως, σύνολο πολλών αιτιών δεν επέτρεψε στους ζωσιμάδες να ζήσουν κάτι από το παρελθόν, καθώς η προσέλευση των φιλάθλων ήταν μέτρια. Όμως αυτό ήταν ένα πρόβλημα που αντιμετώπισαν όλες οι ομάδες. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια νέα κίνηση σύνδεσμος φιλάθλων ΠΑΣ Γιάννενα, με το δικό του οπαδικό ύφος και απέραντη στήριξη στην ομάδα. Ήταν ο λαός του ΠΑΣ. Ήσουν εσύ που βλέπεις αυτό το αφιέρωμα. Ήταν ο αδερφός σου και ο φίλος σου. Ήταν οι Πασολέδες που δεν βρίσκονται πια μαζί μας και βλέπουν τον ΠΑΣ από εκεί ψηλά. Και φυσικά όλοι αυτοί δεν ξεχνιούνται. Γι' αυτό και το πρώτο εντός έδρας μάτς στους ζωσιμάδες είναι αφιερωμένο στη μνήμη τους. Ήταν ένας λαός που την χάνει της αποδοχής της υγιούς φύλαθρης κοινωνίας. Ένας λαός που θα είναι πάντα κοντά στον ΠΑΣ Γιάννενα, που δεν θα τον αφήσει ποτέ μόνο. Και όπως λέει και εύστοχα και ο ύμνος του ΠΑΣ από τον αείμνο στο Αλέκο Κιτσάκη, προχώρησε ΠΑΣ Γιάννενα, συνέχισε τους άθλους, γιατί έχεις πάντα στο πλευρό τους θρυλικούς φιλάθλους.